Παίζουμε bikes vs cars και ναι, το ξέρω. Cars vs bike. Cars vs bikes. Θα το πείτε όλοι χαζομάρα, όμως είναι ωραίο παιχνίδι. Ναι, Καμιά και φορά... ξεκινάει ο γύρος. Καμιά φορά είναι και βάτο να πω την αλήθεια, όμως Άμα το παίζει μόνος. Τώρα θα προσπαθήσουμε να βρούμε ένα στον άλλον. με κυνηγάει σαν ένα πατατάκι, δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Σαν ένα πατατάκι. Σαν ένα Πού είσαι ακριβώς? Είμαι κοντά στη μέση. Σε βλέπω. Α, όχι, δεν σε βλέπω. Είμαι στη μέση. Θεσσαλονίκη. Α, σε βλέπω. Κουβαλάω όλο αέρα. Σε βλέπω. Έλα. Ωραία που. Όχι, έχουμε αμάξι διπλό μας. Θεσσαλονίκη, κουβαλάω. Πού πάει? Είμαστε κοντά και δεν μας κυνηγάει καν. Σαν είμαστε φίλοι του. Ναι, έξω το πρόβλημα. Συνεχίζουμε, ψάχνουμε να σωθούμε και να μην πεθάνουμε. Χωριστήκαμε. Ναι, λίγο. Σε βρήκα. Κάτσε λίγο. Ναι, υπάρχει σαν ένα φορτηγό δεξιά μας. Ερικ, πού πήγες? Σημάδευα μπροστά μας, πήγα πίσω. Να στείλω. Ναι. Ναι, είμαι λογικό. Να πήδηξε. Όχι, δεν πήδηξε αυτό. Ναι, είσαι κουκ. Ναι, δεν μπορώ να ανεβώ. Παιδιά, όποιος είναι ο πιο κοντινός τον σκοτώνω. Πριν απλά ρίξει το χάσει. Έσωσε τον μπέικον και ήταν... Ναι, τώρα... άμα είσαι εσύ αυτός, δεν με νοιάζει, παραδίνω με τη ζωή μου. Δεν είσαι εσύ. Μπρο, ένας κρύβεται και μετά έρχεται. Ωραία. Τα σπάω όλα. Το σκότωσα. Ο άλλος με ντότζα λίγο. Ναι, πέθαμε. Είμαι τόσο κοντά του. Όποιος το ακαέσει σε μένα, να το ξέρετε, θα τον σκότωνα. Δεν ήμουν εγώ. Το ξέρω, έχεις το φανάκι εσύ. Ξέρεις τι, εγώ θέλω να έχεις μια ματιά. Έχω σπίτι. Σε 10 ώρες έχω σπίτι. Πώς μόλις κατάλαβα πόση ταχύτητα έχει. Ήθελα λίγο να δω τη ταχύτητα. Θα μπορούσε, γιατί εμείς πότε δεν γινόμαστε πρώτη αμάξια. Εγώ είμαι στη μέση. Ειλικρινά στη μέση είμαι. Ξέρω που είσαι. Ναι, πρέπει να φύγω. Σε βλέπω, έρχομαι όσο πιο με πολύ μπορώ. Με κυνηγούσε ένα μπέγκι και ένα τέτοιο. Πορτοκαλί αυτοκίνητο. Γιατί δεν πήγα για το boost. Ερικ, πού είσαι εδώ? Πήδηξα το βανάκι. Πάμε στο σπονάρισμα. Σίγουρα πάρα πολύ ασφαλής. Μόνο σου πω ότι μόλις κάποιος φωνάζει δίπλα μας. Πού είναι, δεν το βλέπω. Καλά, εμείς εδώ θα κάτσουμε για πάντα. Ναι, θα χάσουν ποτέ τους. Έρχεται... ένας φωνάζει δίπλα μας. Δεν κουνιέται, βγήκε, τι έκανε.
αυτό. Ένας και από την... Νομίζω ότι έφυγε λίγο κάποιος. Προσπαθεί να έρθει. Καλύτερα να φύγουμε. Όχι. Όπλα έτοιμα και πηδάμε όταν έρθει. Θα πηδήξουμε από πάνω του και θα φύγουμε. Μπορεί και αυτός να πηδήξει και να μας πιάσει ακόμα. Ναι. Ναι, πεθάναμε και τρεις μας. Πώς άλλαξε ο τύπος σε 10 μέτρα ψηλά αυτοκίνητο?